Η Ρία Τσοχαντάρη εντόπισε την γυναίκα του και για πρώτη φορά θέλησε να μιλήσει. Ρία μου. Ναι, Ζήνα, είναι αφοπλιστική, είναι κάθετη σε όσα λέει. Θα σου δώσω ένα τίτλο. Ως πατέρα του 10χρονου αγοριού τον στηρίζω. Όμως, ως γυναίκα είμαι αντίθετη σε όλα αυτά που έχουν συμβεί. Αποκαλύπτει, Ζήνα, όλο το παρασκήνιο του πώς αποκάλυψε στην γυναίκα του ότι εμπλέκεται σε αυτή την ιστορία και τι ακολούθησε μετά, Ζήνα. Παντρεμένη 30 χρόνια μαζί του. Να την ακούσουμε σαφώς με αλλοιωμένη φωνή, γιατί είναι μητέρα ανήλικου παιδιού. Εσείς ήσασταν χωρισμένοι? Όχι βέβαια. Είστε μαζί? Ναι, είμαι μαζί. Και για όλα αυτά που τον κατηγορούν, εγώ τον στηρίζω. Δεν ισχύουν αυτά τα πράγματα. Μπήκε στην ιστοσελίδα εκεί, γιατί όλοι οι άντρες μετά τα 55 δεν ξέρω τι παθαίνουν. Θέλουν επιβεβαίωση, να γνωρίσει μία ενήλικη να πάει να κάνει τι κάνει. Το τι θα κάνω εγώ μετά, επειδή με απίστησε, εννοείται ότι θα χωρίσω. Αλλά είναι πατέρας του παιδιού μου και δεν μπορούν να τον κατηγορούν ότι είναι παιδεραστής. Δεν τον δέχομαι αυτό το πράγμα. Είμαστε μαζί από τα 20. Είμαι 47 χρονών. Θα είχε δώσει δικαίωμα. Οι φίλοι των παιδιών μου ήταν εδώ. Το παιδί μου είναι 10 χρονών. Όλοι οι γονείς, οι φίλοι μας έχουν πέσει από τα σύννεφα. Τα παιδιά κοιμώτησαν. Είμαι τόσο ηλίθια να καταλάβω ότι είναι τέτοιο πράγμα αυτός ο άνθρωπος. Δεν είμαι ηλίθια. Και μορφωμένη είναι και τη δουλειά μου έχω και ξέρω πολύ καλά να σταθώ. Εσείς όταν το συλλάβανε, ήσασταν εκεί? Δεν το συλλάβανε. Είχαν δώσει ραντεβού και πήγε μόνος του. Καταρχάς πήγε μόνος του. 16 του μήνα πήγε μόνος στη Γαζά και έκανε κατάθεση. Και είχαν συμφωνήσει με την ανακρίτρια, δεν κρυβότανε. Είχαν συμφωνήσει με την ανακρίτρια, με τον δικηγόρο να πάνε 12 η ώρα εκεί. Και πήγανε και τον πιάσανε. Δεν τον πιάσανε, δεν τον συλλάβανε, δεν τον ψάχνανε. Ένας αξιόλογος άνθρωπος και αξιόλογος πατέρας. Το ότι την πήγε, ότι ήθελε να πατήσει, πραγματικά είναι το διαχωρίζω από τον άνθρωπο πατέρα. Είναι εγώ αύριο θα τον χωρίσω. Δεν θα είναι τίποτα για μένα. Εντάξει. Τελείωσε. Εφόσον με απάτησε, θα τον χωρίσω. Για το παιδί μου όμως. Δεν δέχομαι αυτός ο πατέρας που το έκανε το παιδί και εγώ γι' αυτό συνειδητά και τον θαύμαζα σαν πατέρα και σαν φίλο και σαν προπονητή με όλα τα παιδιά. Είναι δυνατόν να λένε ότι είναι παιδεραστής και το έκανε τόσα χρόνια αυτό το πράγμα? Δεν το δέχομαι. Δεν το δέχομαι. Ας κριθεί για αυτό που έχει κάνει αυτό. Δεν θα το κρίνω εγώ, να το κρίνει το δικαστήριο. Εντάξει. Ναι. Αλλά δεν δέχομαι τα υπόλοιπα. Δεν πήγαινε πουθενά. Σπίτι ήταν, δουλειά και σπίτι. Έφτανε να κάνει και 2 και 3 δουλειές για να είναι στο σπίτι του και να είναι συνεπής. Όχι. Εγώ σας είπα, για την πράξη που έκανε, ασχοληθεί από το δικαστήριο, ναι, αν το έχει κάνει. Γιατί εγώ πιστεύω ότι δεν το έχει κάνει. Από εκεί πέρα όμως, δεν είμαι στο μυαλό του καθενός. Και αυτό που ότι θα με απατούσε δεν το φανταζόμουν ποτέ, γιατί είχαμε την τέλεια οικογένεια. Εντάξει, δεν είμαι στο μυαλό. Για τα υπόλοιπα όμως δεν το δέχομαι αυτά που λέγονται. Δεν το δέχομαι. Το 16 του μήνα που μου είπατε ότι είχε πάει στη Γαδά. Ναι. Σας είχε ενημερώσει, σας είχε πει ότι πρόκειται να κάνω αυτό? Ναι, γιατί ήταν τις τελευταίες μέρες πολύ χαλιά. Τον ρωτάγαμε τι έχει, δεν μου έλεγε. Μου έλεγε ήθελε να αυτοκτονήσει, δεν ήταν καλά. Και τον πίεσα πάρα πολύ ένα βράδυ και μου είπε τι έχει γίνει, ότι έχει μπλέξει με όλο αυτό το πράγμα. Δεν ήξερε με ποιον μίλαγε και όλα τα υπόλοιπα. Και συμφωνήσαμε, την άλλη μέρα βρήκαμε δικηγόρο και πήγε μόνος. Εσείς καταλαβαίνω πέσετε από τα σύννεφα από την άποψη ότι αυτό που είπατε ότι σας... Απάντησε, εννοείται, και τον έριξε από το σπίτι. Τον έστειλε και πήγε στη μάνα του να μείνει. Από εκεί και πέρα όμως, ανθρώπινα, και επειδή τόσα χρόνια είμαστε μαζί και δεν το ξαναλέω, δεν δέχομαι αυτό που του καταλογίζουνε. Δεν δέχομαι και δεν δέχομαι να τον εκθέτουν πριν καταδικαστεί. Είναι παράνομο αυτό το πράγμα που καταδικάστηκε. Εσείς στο δικαστήριο άρα καταλαβαίνω ότι θα είστε δίπλα του. Όλη η οικογένειά του και όλοι οι φίλοι του και όλη η γειτονιά και όλοι θα είναι δίπλα του. Εγώ θέλω να πείτε στην κυρία Ζήνα να μεταφέρει ότι να σταματήσουν να ενοχλούν το σπίτι μου και το παιδί μου. Εγώ σου ξαναλέω, δεν θέλω να τον βοηθήσω σαν γυναίκα του πλέον, γιατί σου είπα, εγώ θα πάρω διαζύγιο για αυτό που έκανε. Αλλά τον στηρίζω σαν πατέρα του παιδιού μου. Έχει διαφορά αυτό που λέω. Το παιδί μου θα μεγαλώσει και θα μπαίνει στα site και χωρίς να έχει καταδικαστεί ο πατέρας του, θα λέει ο βιαστής.
Έμεινε ένας άνθρωπος με μία δουλειά και με ένα παιδί. Εάν έστω και έστω έχεις και λίγο συνείδηση και καταλαβαίνεις έναν άνθρωπο, πες να σταματήσουν να είναι έξω από το σπίτι μου. Έχω ένα παιδί, εσύ ολάτρευτο. Δεν μπορεί να αυτό να το φτιάξουν γιατί ο πατέρας του έκανε ένα λάθος. Δεν φταίει κάτι αυτό το παιδί. Μην πάτε να σώσετε ένα 12χρονο και καταστρέφετε άλλα παιδάκια. Ναι. Προσπαθώ να κρυφτώ για να μην χάσω τη δουλειά μου. Σε παρακαλώ πολύ, μετέφερε αυτό. Πρέπει να προστατέψω το παιδί μου. Ας πάει στη δίκη και ας κρυφτεί ό,τι θέλει. Ας πάει φυλακή αν πρέπει να πάει. Το παιδί μου και τους γονείς μου. Γιατί εγώ αυτή τη στιγμή τους γονείς μου έχω στήριγμα. Είναι οι άνθρωποι τόσα χρόνια στη γειτονιά. Δεν μπορούν να βγουν από το σπίτι. Τι φταίνε, δηλαδή να πεθάνουν κι αυτοί. Δεν ξέρω τι άλλο να κάνω. Πήγα στην αστυνομία, έστειλα μέλη στον πρωθυπουργό. Δεν ξέρω τι άλλο να κάνω για να προστατεύσω το παιδί μου. Και κοιτάξτε να δείτε τώρα ποιο είναι το πιο δύσκολο κομμάτι. Ο 55χρονος θα δούμε τι έχει κάνει και πώς θα το διαχειριστεί. Θα το διαχειριστούν οι δικαστικές αρχές. Κύριε Μαρακάκη, θέλω να υπερθεματίσω στο εξής αυτή τη στιγμή για να γίνει κατανοητό και στην σύζυγο που μας ακούει. Αν γίνει έτσι, αν θέλετε και καταδικαστεί αυτός, υπάρχει ο κίνδυνος η φωτογραφία του να δοθεί στη δημοσιότητα. Άρα για το παιδί του που γνωρίζανε ότι είναι ο πατέρας, είναι ένας επιπλέον διασυρμός. Δηλαδή, θα πρέπει ο καθένας που προβαίνει σε τέτοιες πράξεις και είναι πατέρας, να σκέφτεται ότι όταν θα δοθεί η φωτογραφία του στη δημοσιότητα, για το παιδί είναι το μηδέν. Ωραία. Δυστυχώς.